Μόλις ο Μάκης βάλει την απόση μέσα. Θα ξενιστώ πρώτα, θα βάλω λίγο μακιγιάζ και μετά. Εγώ τραβάω. Και το καράμι, κοίτα. Βλέπεις τίποτα Μάκη? Είναι μακριά ακόμα. Πρέπει να πλησιάζει τώρα. Γιατί πάει προς το πέρα? Θα βάζεις να τραβάς. Α, την είδα. Να μαζέψω. Ωραίος, ωραία. Δύο. Μία. Τι φοβάσαι από το κοροπιτά του, μπορεί να τραβήξει αδερά? Βάλτε σε πήγε φέρω και την άλλη να μην κάθεται και την χτυπάει ο ίδιος. Ποια? Του τέτοιου του λέω. Ποια φέρει? Α, τους ποια πήγαινε.